Καλησπέρα. Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που σας είχα υποσχεθεί και κάποιοι από εσάς είχατε ζητήσει. Σήμερα θα δούμε live payout request πώς κάνουμε από το FTMO. Πριν ξεκινήσω το request, βλέπετε εδώ στην οθόνη είμαι στο dashboard του FTMO. Πριν ξεκινήσω όμως να πω ότι πριν φτάσει η μέρα του request θα λάβετε 3 μέρες πριν ένα email το οποίο λέει σε υπενθυμίζει ουσιαστικά ότι σε 3 μέρες θα είναι το request σου. Οπότε αν δεν είσαι σε profit στο λογαριασμό μπορείς να το αλλάξεις για να μην σου κλειδώσουν το account ουσιαστικά για μία μέρα. Λοιπόν, το επόμενο mail που ακολουθεί είναι το βράδυ του payout date σου και σου λέει αν είσαι σε profit, σου λέει μπράβο και τα λοιπά, τελείωσες το μήνα σου συν και κλείσε όλα τα positions σου μέχρι το τέλος της ημέρας για να μπορεί να είναι flat το account ώστε να πάρεις το payout σου. Και επόμενο email είναι μία μέρα μετά το payout date σου, δηλαδή εμένα αυτό το account το payout ήταν στις 18, τώρα έχει 19 που μου έβαλε και με άφησε να κάνω process το withdrawal, οπότε σου έρχεται και ένα mail συνήθως την επόμενη μέρα του withdrawal date σου το πρωί, σου έρχεται ένα mail και λέει μπε στο dashboard και κάνε complete ας πούμε το process, κάνε το process για να λάβεις το payout σου. Και το τελευταίο mail που θα σου έρθει θα είναι ένα account analysis που θα σου δείχνει διάφορα στατιστικά για τα trades που πήρες. Οπότε ναι, αυτά ήθελα να πω. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς κάνεις withdraw από το FTMO. Λοιπόν, είμαστε μέσα στο dashboard, πατάμε, μας έχει ανοίξει εδώ ένα section ας πούμε στο FTMO Traders, το πατάμε και βρισκόμαστε σε αυτό το screen το οποίο μας δείχνει το account number μας και το total profit που έχουμε βγάλει για αυτό το cycle. Πατάμε start processing. Μας αφήνει να διαλέξουμε πόσα profit θέλουμε να τραβήξουμε και πόσα θέλουμε να αφήσουμε μέσα στο account. Εγώ θα τα τραβήξω όλα όπως έχω κάνει και κάθε φορά. Μπορούμε να διαλέξουμε και τι ποσοστό θέλουμε να κρατήσουμε μέσα στο account. Δεν θέλω εγώ να κρατήσω κάτι, οπότε θα το κρατήσω στο 0. Εδώ είναι μια υπηρεσία που μπορείς να μετατρέψεις τα profit σου σε points, τα οποία points είναι ουσιαστικά ένα discount για ένα επόμενο challenge που θες να αγοράσεις. Αυτό αξίζει άμα θέλετε κατευθείαν να αγοράσετε καινούριο challenge, να μην τα τραβήξετε τα χρήματα και να στα αφήσουν μέσα στην πλατφόρμα ώστε να πάρεις κατευθείαν το discount για να αγοράσεις καινούριο challenge. Δεν το έχω λειτουργήσει βέβαια, αλλά πιστεύω κάπως έτσι λειτουργεί. Λοιπόν, και εδώ διαλέγουμε πώς θέλουμε να τραβήξουμε, με ποιον τρόπο θέλουμε να τραβήξουμε τα χρήματα. Όπως βλέπουμε έχει bank transfer, skrill και διάφορα crypto. Εγώ για αυτό το transfer θα χρησιμοποιήσω bank transfer. Διαλέγεις για ένα παιδί που με ρώτησε, για ένα παιδί που με ρώτησε ότι χρειάζεται ας πούμε να έχω το account μου σε euro για να πληρωθώ σε euro. Όχι φίλε μου, από ό,τι βλέπεις εμένα το account μου είναι σε USD, όλα τα profit που έχω βγάλει είναι σε USD και με αφήνει να τραβήξω σε όποιο currency θέλω και προτιμώ. Έχει καλό rate γενικά, οπότε για αυτό το transfer πάμε να τραβήξουμε σε euro. Όπως βλέπετε μας λέει θα μετατραπούν αυτά τα USD σε αυτά τα euro και το rate είναι αυτό και είναι valid για την επόμενη μισή ώρα. 11 και 10, τώρα είναι 11, όχι ψέματα, 11 και 10 ναι, πάνε μια ώρα πίσω αυτή, οπότε εννοεί 12 και 10, εδώ είναι 11 και 40. Any special requirements, εδώ συμπληρώνεις κάποιο σχόλιο αν θέλεις, ας πούμε λέει να ενώσεις κάποιο account σου με ένα άλλο ή να αλλάξει πλατφόρμα. Και εδώ μας δείχνει αν είμαστε eligible για το scaling plan. Έχει χ, οπότε δεν είμαι εγώ. Και πατάμε proceed, γιατί δεν μου αφήνει όμως. Λοιπόν, προέκυψε ένα προβληματάκι με το payout section τους.
και δεν μου άφηνε να γράψω τα details μου στο bank transfer, οπότε έχω ανοίξει το dashboard από το κινητό. Θα σας βάλω το κινητό στην οθόνη, οπότε πάμε να το δούμε από το κινητό. Θα ολοκληρώσω όλο το payout από το κινητό. Λοιπόν, τα ίδια όπως είπαμε και πριν, βάζουμε όλο το amount εδώ πέρα, μην κάνω και εγώ κανένα λάθος, γιατί συνήθως δεν το κάνω από το κινητό. Bank transfer λοιπόν, διαλέγουμε euro, μας λέει πάλι το rate εδώ, διαλέγουμε αν είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση SEPA, αν δεν είμαστε non-SEPA, εγώ θα διαλέξω SEPA. Τέλος πάντων βγάζει το όνομά μου εδώ, recipient type person ή αν έχεις ανοίξει μια επιχείρηση στο όνομά σου και γράφεις το BIC και το IBAN, πατάς save και πατάς μετά proceed. Μόλις συμπληρώσουμε και τα bank details μας, πατάμε proceed, μας ανοίγει αυτό το κουμπάκι και μας κάνει ξανά confirm όλα τα details. Θέλω να πάω σιγά σιγά από κάτω να δω αν φαίνεται κάτι. Ναι, πιο κάτω θα λέει τα bank details μου, τέλος πάντων. Μας λέει αυτό θα είναι το profit σου, αυτό θα τραβήξεις σε euro. Ok και πατάμε confirm. Και τέλος μας πάει σε μια σελίδα που πρέπει να κάνουμε generate το invoice. Μπορείτε να φτιάξετε ένα δικό σας invoice, εγώ πάντα διαλέγω αυτή την επιλογή που λέει I want FTMO to generate my own invoice. Σου φτιάχνει δηλαδή ένα invoice, πατάς confirm, βλέπεις αν όλα τα details σου είναι σωστά και πατάς submit. Λοιπόν, αν έχεις ακολουθήσει όλα τα βήματα σωστά, θα σου βγάλει payout complete, θα το λάβεις το payout σου μέσα σε 3 εργάσιμες ημέρες. Αυτό ήτανε. Να κλείσω λοιπόν το... Ωραία. Αυτό ήταν το process. Όπως είδατε πολύ εύκολο το έχουν κάνει πέρα από το πρόβλημα που υπήρξε. Για να βάλω ένα chart εδώ να φαίνεται. Να μην είμαι μόνος μου με την οθόνη. Λοιπόν. Πολύ smooth το process. Δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα αν εξαιρέσετε αυτό που μου βάζει κάποιο error, δεν ξέρω γιατί. Το έστειλα στο live chat, είπα να το φτιάξουν, αλλά αφού μου άφησα από το κινητό, το έκανα από το κινητό για να μην χρονοτριβούμε. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, δεν θέλω να εξηγήσω κάτι άλλο. Αν έχετε κάποια απορία μπορείτε να μου πείτε στα σχόλια. Συνήθως το payout παίρνει 1 με 2 μέρες. Αν είσαι τυχερός και το ολοκληρώσεις μόλις το στείλουν το email ότι μπορείς να ξεκινήσεις το process, αν είσαι τυχερός, στο βάζουν την ίδια ημέρα, γύρω στις 4 με 5 το απόγευμα θα έχει μπει, αλλά στη χειρότερη των περιπτώσεων μπαίνει την επόμενη εργάσιμη. Δεν νομίζω κανένας από εσάς να πιστεύετε ότι το FTMO δεν πληρώνει, οπότε δεν χρειάζεται να σας δείξω ότι ok, ναι, μπήκαν τα χρήματα στην τράπεζα. Δεν είχα ποτέ πρόβλημα με το FTMO να με πληρώσει. Οπότε ναι, αυτό ήταν το process, ελπίζω να σας άρεσε, γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε να δείτε για επόμενο βίντεο. Για όσους έχουν μείνει μέχρι αυτό το σημείο να πω ότι θα φτιάξω και ένα καινούριο σαν μικρό στουντιάκι ας πούμε που θα γυρίσω τα επόμενα βίντεο, θα φύγει όλο αυτό το background το περίεργο. Οπότε ναι, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια χαρά.